πρωτοπαθής και μεταστατικός καρκίνος του ύπατος αλλά και του παγκρέατος. Πώς αντιμετωπίζετε, ποιες είναι οι επιλογές που δίνει η σύγχρονη ιατρική τεχνολογία, πώς αντιμετωπίζετε ο λεγόμενος ανεχείρητος καρκίνος του παγκρέατος, σε λίγο στην εκπομπή μας. Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε σε μία ακόμη εκπομπή της ΣΥΕΣΙΣ. Ο καρκίνος του παγκρέατος είναι ένας από τους πιο διαδεδομένους πλέον καρκίνους, με στατιστικά τα οποία δείχνουν στις Ηνωμένες Πολιτείες ότι τα επόμενα χρόνια θα είναι ένας από αυτούς που θα προσβάλλουν πολύ συχνά τους ανθρώπους και μάλιστα σε νεαρότερες ηλικίες. Η παθολογική ογκολογία όμως, αλλά και η χειρουργική ογκολογία έρχονται να δώσουν αρκετές λύσεις σε συνδυασμό πάντα με την χημειοθεραπεία και άλλες τεχνικές, έτσι που το προσδόκιμο της ζωής μπορεί να παραταθεί σε πολύ πολύ μεγάλο βαθμό. Για το θέμα λοιπόν αυτό, αλλά και για τη σύγχρονη αντιμετώπιση του καρκίνου του παγκρέατος αλλά και του ύπατος, έχουμε κοντά μας τον δόκτωρα Γεώργιο Τζίμα, Γενικό Χειρουργό. Γιατρέ, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είναι δύο ζητήματα ο καρκίνος του παγκρέατος και του ύπατος, τα οποία μπορεί να μην είναι βεβαίως εύκολα και κατανοητά για κάποιον που τα παρακολουθεί. Ωστόσο, όπως προανέφερα, οι στατιστικές δείχνουν πως τα πράγματα αρχίζουν να γίνονται ολοένα και πιο δύσκολα στον κλάδο αυτό. Αλλά έχουμε και καλά νέα. Ναι. Και αυτό βέβαια αφορά τις μεθόδους εκείνες οι οποίες εφαρμόζονται για την αντιμετώπιση αλλά και για την παράταση της ζωής και μάλιστα με ποιότητα ζωής. Νομίζω ότι θα πρέπει λίγο να τα διαχωρίσουμε γιατί τα βάζουμε μαζί γιατί είναι μια υποειδικότητα, λέγεται χειρουργική ύπατος παγκρέατος χοληφόρων. Mm-hmm. Οπότε οι χειρουργοί οι οποίοι έχουν εξειδικευθεί σε αυτό το αντικείμενο αντιμετωπίζουν συνήθως καρκίνους από αυτά τα δύο όργανα. Μάλιστα. Τα πάρουμε λοιπόν τότε να τα ξεχωρίσουμε λίγο και να πάμε να δούμε για τον πρωτοπαθή καρκίνο του ύπατος, μιας και αυτό είναι ένα από τα πιο σημαντικά όργανα του σώματος, το οποίο βέβαια όμως έχει και κάποια πλεονεκτήματα όταν παρουσιάζεται ο καρκίνος αυτός. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είναι αυτός ο καρκίνος, ο πρωτοπαθής του ύπατος. Ο πρωτοπαθής καρκίνος ύπατος είναι ένας καρκίνος ο οποίος ξεκινάει από το σηκώτη, δηλαδή δεν προέρχεται από κάποιο άλλο όργανο, δεν είναι μεταστατικός καρκίνος, όπως φερρυπίν από το παχυέντερο, από το στομάχι, από το μαστό. Ξεκινάει από το σηκώτη και για ένα ικανό χρονικό διάστημα παραμένει στο σηκώτη. Χωρίζεται... Τι σημαίνει αυτό χρονικά όταν λέτε για το χρονικό διάστημα? Θεωρητικά και πρακτικά, με τη διάγνωση ενός καρκίνου, μικρού καρκίνου ύπατος, αυτός μπορεί να παραμείνει ενδοϊπατικά, μπορεί να παραμείνει περιορισμένο στο σηκώτη, προτού δώσει δηλαδή μεταστάσεις σε άλλα όργανα, για μεγάλο χρονικό διάστημα, δηλαδή πάνω από ένα χρόνο. Άρα αυτό σημαίνει ότι έχουμε χρόνο, ειδικά σε ασθενείς υψηλού κινδύνου, να το ανιχνεύσουμε πρόημα. Πώς γίνεται αντιληπτός, δίνει κάποια συμπτώματα, δίνει κάποιες ενοχλήσεις αυτός ο καρκίνος? Δυστυχώς, όταν αυτός ο πρωτοπαθής καρκίνος ύπατος δώσει ενοχλήσεις, συνήθως τα πράγματα είναι αργά. Mm-hmm. Αυτό που ξέρουμε όμως είναι ότι υπάρχουν κάποιες κατηγορίες ασθενών οι οποίες έχουν αυξημένο κίνδυνο να τον εμφανίσουν. Δηλαδή? Είναι οι ασθενείς οι οποίοι έχουν χρόνιες φυογενείς υπατήτηδες, η υπατήτηδα Β και η υπατήτηδα Σ κυρίως, και οι ασθενείς οι οποίοι έχουν μεσογειακή αναιμία, καθώς επίσης και κάποιοι ασθενείς οι οποίοι κάνουν κατάχρηση αλκοόλ, η αλκοολική. Ή οι ασθενείς οι οποίοι έχουν κύρωση ανεξαρτήτου αιτιολογίας. Αυτοί οι ασθενείς είναι ασθενείς οι οποίοι έχουν αυξημένο κίνδυνο να εμφανίσουν είτε υπάτωμα, υπατοκυταρικό καρκίνο, είτε χολαγγειοκαρκίνωμα. Και αξίζει τον κόπο και πρέπει, και αυτές είναι κατευθυντήριες οδηγίες, να μπουν σε ένα συστηματικό πρόγραμμα παρακολούθησης με εξετάσεις αίματος και καλής ποιότητας περιχογραφήματα, ώστε να ανιχνευθεί ο καρκίνος σε πρώιμο στάδιο, το οποίο αυξάνει πάρα πολύ τις δυνατότητες, τις επεμβατικές, τις χειρουργικές και αυξάνει πάρα πολύ και τις δυνατότητες ίασης. Και βέβαια, σε ό,τι αφορά την αντιμετώπιση του συγκεκριμένου καρκίνου, του ύπατος, δηλαδή του σηκωτιού, όπως προανέφερα, τα πράγματα εκεί είναι ελαφρώς πιο βατά σε σχέση με άλλους καρκίνους. Και αυτό γιατί είναι ένα όργανο το οποίο, ακόμη και αν αφαιρεθεί ένα αρκετά μεγάλο κομμάτι του, έχει τη δυνατότητα να αναπλάθεται. Πρακτικά αυτό που γίνεται υπερπλάθεται, δηλαδή κόβουμε διάφορες δομές μέσα στο σηκώτη. Το σηκώτη έχει κάποια αγγεία που τροφοδοτούν. Το τροφοδοτούν με αίμα και κάποια αγγεία τα οποία απορρέουν το αίμα από το σηκώτη. Αν τα κόψουμε αυτά, δεν φυτρώνουν καινούρια, απλά ό,τι έχει μείνει μεγαλώνει, διωγγώνεται. Και αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ στο να μπορούμε να
αφαιρέσουμε μεγάλο τμήμα ύπατος. Αν είναι ένα σχετικά υγιές σηκώτη, μπορούμε να αφαιρέσουμε μέχρι και το 60%, 65%. Παραπάνω δηλαδή από το μισό. Παραπάνω από το μισό, ναι. Με άνεση. Και ναι, μεν ο ασθενής για κάποιο χρονικό διάστημα θα αισθάνεται κόπωση, γιατί όπως λέω, το σηκώτη είναι η ΔΕΗ του σώματος. Παράγει ενέργεια, παράγει πρωτεΐνες. Άμα χάσει το 60-65%, είναι σαν να έχεις ένα blackout της ΔΕΗ κατά 65%, δεν έχεις ενέργεια. Αλλά όσο υπερπλάθεται το σηκώτη, όσο μεγαλώνει το σηκώτη που έχει μείνει, ο ασθενής ανανύπτει και μας επιτρέπει πραγματικά να κάνουμε πολύ μεγάλες πατεκτομές, πολύ μεγάλες εκτομές σηκωτιού και ο ασθενής να φεύγει από το νοσοκομείο σχετικά γρήγορα και πρακτικά σε 3 μήνες το σηκώτη να έχει επανέλθει στον αρχικό του όγκο. Μάλιστα. Πολύ θετικό αυτό το νέο, γιατί είναι κάτι το οποίο σίγουρα ενθαρρύνει έναν ασθενή που υποφέρει από τον καρκίνο του ύπατος ή οποιαδήποτε άλλη μορφή καρκίνου. Εάν υποθέσουμε λοιπόν ότι ο καρκίνος του ύπατος δεν είναι εστιασμένος σε ένα μόνο σημείο, εκτός από την υπατεκτομή την οποία αναφέρατε, τι επιλογές έχουμε? Οι επιλογές έχουν να κάνουν με το πού εμφανίζονται οι υπόλοιπες εστίες. Αν οι εστίες αυτές εμφανίζονται όλες στον ίδιο λοβό, και για να εξηγήσω, το σηκώτη χωρίζεται σε δεξιό λοβό και σε αριστερό λοβό, μπορεί κανείς να κάνει μια λοβεκτομή και να συμπεριλάβει όλες τις βλάβες μαζί. Μάλιστα. Στο χειρουργείο. Εάν τώρα για κάποιο λόγο δεν μπορεί να γίνει αυτό, τότε υπάρχουν και άλλες δυνατότητες και με τη βοήθεια των επεμβατικών ακτινολόγων, κάποιων εξειδικευμένων ακτινολόγων, αλλά και με την βοήθεια των ίδιων γιατρών κατά τη διάρκεια του χειρουργείου, είτε να εμβολήσουμε αυτές τις βλάβες, είτε να τις καυτηριάσουμε με ραδιοσυχνότητες είτε με μικροκύματα, ώστε να διακόψουμε την αιματική τους ροή ή στην κυριολεξία να τις κάψουμε. Μάλιστα. Δηλαδή εφαρμόζουμε κάποιες τεχνικές, βάζοντας κάποιες ακίδες στο κέντρο του όγκου, όπου στην πραγματικότητα εξαχνώνουμε τη βλάβη. Ανεβάζουμε πάρα πολύ τη θερμοκρασία στον πυρήνα της βλάβης και αυτό προκαλεί μια θερμική νέκρωση με αποτέλεσμα η βλάβη να νεκρώνεται. Θα το δούμε αυτό αναλυτικά, γιατί έχουμε και ορισμένα βίντεο τα οποία θα μας βοηθήσουν να κατανοήσουμε τι ακριβώς συμβαίνει στο συγκεκριμένο σημείο της βλάβης. Το ζητούμενο είναι το εξής. Πότε λοιπόν επιλέγουμε να κάνουμε υπατεκτομή ως γιατροί χειρουργοί και ποιοι ασθενείς είναι λοιπόν αυτοί οι κατάλληλοι υποψήφοι για μια τέτοιου είδους επέμβαση? Αυτό που λέω πάντα στους ασθενείς μου είναι ότι όταν βλέπουμε έναν ασθενή με πρωτοπαθή όγκο ύπατος, πρέπει να απαντήσουμε σε 3 κυρίως ερωτήματα. Το ένα ερώτημα είναι αν είναι τεχνικά εφικτό, μπορεί να βγει όγκος. Και αυτό συνήθως μας το δίνει, την απάντηση μας τη δίνει μια καλής ποιότητας αξονική ή και μαγνητική τομογραφία και κάποιες εξετάσεις αίματος. Εάν κρίνουμε... Μπορούμε παρακαλώ να βλέπουμε λίγο και αυτό το οποίο αναφέρει ο γιατρός για το πώς περίπου γίνεται ο εντοπισμός της βλάβης, γιατρέ, με την αξονική τεχνική, αξονική τομογραφία. Βέβαια εδώ αυτό το βίντεο αφορά τον τρόπο με τον οποίο θα φτάσουμε να κάνουμε την εξάχνωση με τις ραδιοσυχνότητες. Ωστόσο, έχουμε τη δυνατότητα να εντοπίσουμε, όπως λέτε, τον όγκο έχουμε με την αξονική τομογραφία. Φερειπίν, εδώ βλέπετε στις αξονικές τομογραφίες ή και στα υπερηχογραφήματα μπορούμε να αν δούμε... Αν μπορούμε λίγο παρακαλώ να κρατήσουμε αυτή την εικόνα λίγο με τα σημεία των αξονικών τομογραφιών, να το πάμε λίγο πιο πίσω αν γίνεται. Εδώ έχει απλώσει στο κρεβάτι το οποίο θα περάσει πάνω ο αξονικός τομογράφος. Εδώ και λοιπόν... μπορεί να μας δείξει, βλέπετε, στο δεξί μέρος της οθόνης είναι ο δεξιός λοβός του ύπατος, στο αριστερό μέρος της οθόνης ο αριστερός λοβός και κάτω έχουμε μία εικόνα από το υπερηχογράφημα, το οποίο με ακρίβεια μπορεί να μας δείξει πού είναι οι βλάβες. Αυτά είναι προεγχειρητικά. Αυτά είναι προεγχειρητικά. Αλλά το υπερηχογράφημα γίνεται πάντα και διεγχειρητικά. Δηλαδή σε πραγματικό χρόνο, λοιπόν. Σε πραγματικό χρόνο. Μέσα στο χειρουργείο κάνουμε πάντα ένα υπερηχογράφημα. Ενίοτε βάζουμε και ένα ειδικό ενδοφλέβιο σκιαγραφικό κατά τη διάρκεια του υπερηχογραφήματος, το οποίο μας επιτρέπει να βρούμε βλάβες ακόμα και τη τάξη του 1-1,5 χιλιοστού. Πολύ, πολύ μικρές, οι οποίες μπορούν να αποτελέσουν δηλαδή μια νέα αιστεία μετά. Μπορεί να αποτελέσουν μια νέα αιστεία αν δεν τις βρούμε. Και είναι η καλύτερη τεχνική για να εντοπίσουμε όλες τις βλάβες στο σηκώτη. Άρα λοιπόν, δεν, να το πω έτσι, πέρα από το υπερηχογράφημα, μία τέτοιου είδους τακτική, όπως για παράδειγμα μία κάμερα ή ένας μαγνητικός τομογράφος, θα μπορούσε να λειτουργήσει και διεγχειρητικά. Διεγχειρητικά υπάρχει αυτή η μέθοδος. Δεν υπάρχει
με ευκολία. Δηλαδή υπάρχουν διαχειριτικοί αξονικοί μαγνητικοί τομογράφοι, αλλά δεν χρησιμοποιούνται στην καθημέρα πράξη. Μάλιστα. Αυτό που χρησιμοποιούμε διαχειριτικά στην καθημέρα πράξη είναι το υπερηχογράφημα. Και είναι πιο αξιόπιστο από την αξονική και τη μαγνητική τομογραφία. Φτάνετε λοιπόν στο σημείο εκείνο το οποίο είναι η πάσχουσα περιοχή. Είτε είναι διευρυμένο, είτε είναι όπως είπατε έως και 1 έως 1,5 χιλιοστό. Ωραία. Οι ασθενείς λοιπόν αυτοί, οι οποίοι παρουσιάζουν αυτή την εικόνα, είναι κατάλληλοι για επατεκτομή, με ποιο σκεπτικό? Πρακτικά αυτό που θέλουμε είναι να μείνει αρκετό σηκώτη ώστε να καλύψει τις ανάγκες του οργανισμού. Mm-hmm. Το σηκώτη, όπως σας είπα, παράγει ενέργεια, παράγει πρωτεΐνες. Άρα θα πρέπει να μείνει αρκετό σηκώτη για να παρέχει στον άνθρωπο, στον ασθενή, ενέργεια και πρωτεΐνες. Άρα πρέπει να κάνουμε, να σχεδιάσουμε μια τέτοια επατεκτομή ώστε το υπόλοιπο σηκώτη που θα μείνει να είναι αρκετό για να συντηρήσει μεταβολικά τον ασθενή για ένα χρονικό διάστημα περίπου 2 με 3 μηνών, μέσα στο χρονικό διάστημα το οποίο το υπόλοιπο σηκώτη θα έχει μεγαλώσει και ο ασθενής θα είναι μια χαρά. Στο διάστημα αυτό, μέχρι να μεγαλώσει το σηκώτη, υπάρχει κάποια άλλη εξωτερική, να το πω, παρέμβαση η οποία μπορεί να βοηθήσει τον ασθενή να αντιμετωπίσει αυτή τη δυσκολία πιο εύκολα? Αυτό που λέω στους ασθενείς μου μεταγχειρητικά είναι ότι θα πρέπει να τρώνε τα γεύματα των Ολυμπιονικών. Πάρα πολλά λευκόματα, γιατί το σηκώτη παράγει λευκόματα. Αν έχεις χάσει το 50% του σηκωτιού, δεν μπορείς να παράγεις τόσο πολλά. Πρωτεΐνες δηλαδή? Πολλές πρωτεΐνες, ναι. Ψάρι, κρέας, αυγά, πουλερικά, καλή διατροφή, ξεκούραση και άσκηση. Δηλαδή πρέπει... Μισό λεπτάκι. Η άσκηση με την ξεκούραση είναι λίγο αντιφατικές Δεν έννοιες. Είναι αντιφατικές στην πραγματικότητα. Αυτό το οποίο γίνεται μετά από ένα τόσο μεγάλο χειρουργείο είναι ότι ατροφούν οι μύες, κουράζεται ο ασθενής και για να επανέλθει στη φυσική κατάσταση την πριν από το χειρουργείο θα πρέπει να παίρνει θερμίδες, να παίρνει πρωτεΐνες, λευκόματα, να ξεκουράζεται και όταν ξεκουραστεί να ασκείται και με τον όρο άσκηση εννοώ απλά βάδιν, περπάτημα. Ναι, όχι να κάνει πρωταθλητισμό. Όχι προφανώς. Να κάνει πρωταθλητισμό, ώστε να ανακτήσει πάλι μυϊκή μάζα, να επανέλθουν οι μύες στην προθύστερη κατάσταση και να μπορέσει να επανέλθει σωματικά. Μάλιστα. Έχουμε λοιπόν τον ασθενή ο οποίος μπαίνει σε μια τέτοια διαδικασία. Η εξωτερική εικόνα ενός ασθενούς που πάσχει από καρκίνο του ύπατος, ποια είναι? Υπάρχει, μας δίνει κάποια εικόνα, κάποια συμπτώματα? Ο μέσος ασθενής που δεν έχει κύρωση, και επαναλαμβάνω, κύρωση είναι ένα σύνδρομο πρακτικά όπου το σηκώτη είναι αρκετά κατεστραμμένο είτε από χρόνιες ιώσεις, κυρίως υπατήτιδα Β, υπατήτιδα Σ, είτε από κατάχρηση αλκοόλ. Ο μέσος ασθενής που δεν έχει κύρωση σπανίως φαίνεται ότι έχει έναν όγκο ύπατος. Και μάλιστα. Οι περισσότερες βλάβες αυτές εμφανίζονται σε ασυμπτωματικό έλεγχο. Δηλαδή κάνει ο ασθενής έναν έλεγχο για ένα άσχετο πρόβλημα, για τη σπονδυλική του στήλη, πονάει η ράχη του, ή θέλει να δει τη χολιδόχο κύστη και βρίσκει έναν όγκο ύπατος. Άρα ο μέσος ασθενής στην πραγματικότητα δεν φαίνεται ότι πάσχει. Δυστυχώς όταν οι ασθενείς με όγκο ύπατος φαίνονται πάσχοντες, δηλαδή έχουν νύκτερο ή είναι πρισμένοι ή έχουν χάσει πολύ βάρος, τα πράγματα συνήθως είναι προχωρημένα και εκεί οι δυνατότητες παρέμβασης είναι σχετικά περιορισμένες. Μάλιστα. Η υπατεκτομή γίνεται, να το πω έτσι, με ανοιχτή τομή ή μπορεί να γίνει και με τηλεπαροσκοπική μέθοδο που γνωρίζουμε? Υπάρχουν πρακτικά, οφείλουμε να εξατομικεύσουμε. Κατά περίπτωση λοιπόν. Ναι, οφείλουμε να εξατομικεύσουμε τη θεραπεία. Δεν είναι όλοι οι ασθενείς ίδιοι, δεν είναι όλοι οι όγκοι ίδιοι, δεν είναι όλα τα σηκώτια ίδια. Και βέβαια πρέπει να υπάρχει και το κατάλληλο σύστημα υποστήριξης στο νοσοκομείο. Από εκεί και πέρα μερικοί ασθενείς είναι υποψήφοι για ελάχιστα επεμβατικές τεχνικές, είτε είναι λαπαροσκοπική είτε είναι ρομποτική υπατεκτομή και αυτές έχουν σαφές όφελος γιατί ελαττώνουν τον περιεγχειρητικό πόνο, το περιεγχειρητικό στρες και επιτρέπουν τη γρήγορη επιστροφή του ασθενούς στις δραστηριότητες. Και βέβαια δεν χρειάζεται και πολλές μεταγγίσεις. Αν κάνατε ένα ανοιχτό χειρουργείο, θα ήταν τελείως διαφορετικό, υποθέτω. Όχι, στην πραγματικότητα δεν είναι διαφορετικό. Φαίνεται τουλάχιστον από τις μελέτες ότι ο αριθμός των ασθενών που μεταγγίζονται δεν αλλάζει αν γίνει ανοιχτά
ή αν γίνει λαπαροσκοπικά, υπό την προϋπόθεση ότι θα ακολουθείς σωστούς κανόνες της υπατικής χειρουργικής. Αλλά μερικοί ασθενείς δυστυχώς δεν μπορούν να προσεγγιστούν παρά μόνο ανοιχτά. Κατάλαβα. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις οι οποίες μας αποτρέπουν, μας αποκλείουν οποιαδήποτε υπατεκτομή. Και εδώ πάμε λοιπόν να δούμε διαφορετικές τεχνικές. Είτε είναι η χημειοθεραπεία, είτε είναι ραδιοσυχνότητες όπως είδαμε και εδώ, είτε τα μικροκύματα. Προτού φτάσουμε να μιλήσουμε για όλες αυτές αναλυτικά, όλες αυτές οι τεχνικές μπορούν να συλλειτουργήσουν μέχρι να φτάσουμε στην υπατεκτομή, έτσι ώστε να συρρυκνωθεί ο όγκος, να εξαλειφθεί ο όγκος. Πώς μπορούμε να λειτουργήσουμε? Κοιτάξτε, αυτό είναι κάτι το οποίο το κάνουμε συχνά ακόμα και για πρωτοπαθείς όγκους. Δηλαδή, έχουμε πολλούς ασθενείς με πρωτοπαθείς όγκους ύπατος, στους οποίους δίνουμε πρώτα χημειοθεραπεία, είτε είναι υπατοκυταρικό καρκίνωμα είτε χολαγγειοκαρκίνωμα, με στόχο να ρυκνωθεί ο όγκος, να μικρύνει ο όγκος, ή τουλάχιστον να δούμε ότι ο όγκος παραμένει σταθερός, δεν έχουμε αυτό που λέμε πρόοδο νόσου. Και μετά να πάρουμε το πιθανό ρίσκο για ένα πιο μεγάλο χειρουργείο, το οποίο έχει και μεγαλύτερους κινδύνους μερικές φορές, αλλά θέλουμε να έχουμε δει λίγο το πώς συμπεριφέρεται ο όγκος βιολογικά. Να βεβαιωθούμε ότι δεν θα δώσει μεταστάσεις κατά τη διάρκεια της χημειοθεραπείας. Το ίδιο πράγμα το κάνουμε και μερικές φορές με μεγάλους όγκους πρωτοπαθείς, στους οποίους κάνουμε είτε εμβολισμούς. Ο εμβολισμός, φανταστείτε, είναι μια τεχνική όπου είναι σαν να κάνουμε μια αγκιογραφία στο σηκώτη, κάτι αντίστοιχο με τη στεφανιογραφία στην καρδιά, μπορούμε να το κάνουμε στο σηκώτη, και μέσω κάποιων πολύ πολύ λεπτών καθετήρων που περνάνε στην αρτηρία του σηκωτιού, βάζουμε κάποια σφαιρίδια τα οποία έχουν είτε σωματίδια εμβαπτισμένα με χημειοθεραπεία, Τόσο εξελιγμένη τεχνική, είτε σωματίδια τα οποία ακτινοβολούν. Αυτό προκαλεί στάση του αίματος, δηλαδή ο όγκος ισχυμεί, ο όγκος δεν αιματώνεται. Άρα αδυνατή. Αδυνατή. Και δεύτερον, εκλείεται τοπικά χημειοθεραπεία η οποία μένει στον όγκο ή τοπικά ακτινοθεραπεία η οποία μένει στον όγκο, με αποτέλεσμα πολλές φορές με αυτή την τεχνική να καταφέρουμε να σουρώσουμε τους όγκους, να τους μικρύνουμε και σε δεύτερο χρόνο να τους αφαιρέσουμε. Μισό λεπτό, κρατάω αυτό το οποίο μου είπατε, γιατί πραγματικά πρόκειται για μια πρόοδο της επιστήμης την οποία δεν γνώριζα. Άρα δεν έχουμε πάει πλέον στο παλαιό σύστημα, ή μάλλον να το πω αλλιώς. Είναι μια διαφορετική προσέγγιση της χημειοθεραπείας από αυτή που γνωρίζαμε την ενδοφλέβεια ίσως, και πάει τόσο στοχευμένα λοιπόν στον όγκο μέσα από το σηκώτη. Όπως σας είπα, υπάρχει εξατομίκευση. Μερικοί ασθενείς είναι υποψήφοι για συστηματική χημειοθεραπεία την ενδοφλέβεια, μερικοί για τους εμβολισμούς, μερικοί και για τα δύο. Δηλαδή κάνουν και συστηματική χημειοθεραπεία και εμβολισμούς. Σε μερικούς κάνουμε συστηματική χημειοθεραπεία, εμβολισμούς, χειρουργείο. Στο σύνολο λοιπόν. Στο σύνολο. Άρα η τέχνη, αν το πω έτσι, της ογκολογικής ομάδας που ασχολείται με τον ασθενή, γιατί όπως καταλαβαίνετε σε αυτούς τους ασθενείς έχουμε εμπεριλάβει κλασικούς ακτινολόγους, επεμβατικούς ακτινολόγους, χειρουργούς ύπατος, ογκολόγους. Είναι μια μεγάλη ομάδα η οποία ασχολείται με αυτόν ασθενή, και η τέχνη και η στρατηγική θα είναι να εντάξουμε την κάθε θεραπεία στο σωστό χρόνο ώστε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Μάλιστα. Έρχεται λοιπόν η χημειοθεραπεία, συρρυκνώνει και ουσιαστικά αδυνατίζει τον συγκεκριμένο όγκο. Η επέμβαση που θα γίνει σε εκείνο το σημείο μετά, η αφαίρεσή του, υπάρχει περίπτωση να μας ξεφύγει γύρω από τον όγκο αυτό κάποιο κύτταρο το οποίο ακόμη νοσεί και δεν το έχουμε αντιληφθεί, οπότε να ξαναυπάρχει μετά μετάσταση? Δυστυχώς ναι. Σε ένα μεγάλο ποστό των ασθενών αυτών, ακόμα και μετά από υπατεκτομή, θα έχουμε υποτροπή της νόσου. Μάλιστα. Και αυτή υποθέτουμε ότι οφείλεται σε κύτταρα ή, να είμαι πιο ακριβής, σε κυταρικές αποικίες, οι οποίες δεν μπορούν να ανιχνευθούν με καμία τεχνική. Εκτός αν βεβαίως εξελιχθούν και παρουσιάσουν μεγαλύτερη έκταση. Αλλά όπως σας είπα, το υπερηχογράφημα έχει τη δυνατότητα να δει βλάβες του ενός χιλιοστού, η μαγνητική τομογραφία των 5 χιλιοστών, η αξονική τομογραφία των 7 χιλιοστών, το PET-CT περίπου 7 με 10 χιλιοστά. Άρα έχουμε περιορισμούς στην ιατρική. Προς το παρόν τουλάχιστον. Προς το παρόν. Ναι.
οτιδήποτε μικρότερο από αυτό δεν είναι αντιληπτό και άμα δεν το βλέπεις δεν μπορείς να το θεραπεύσεις, δεν μπορείς να το χειρουργήσεις. Σωστά. Σωστά. Πάμε λίγο όμως να δούμε πώς λειτουργούν όμως οι ραδιοσυχνότητες στις οποίες αναφερθήκατε. Εδώ λοιπόν ο ασθενής έχει τοποθετηθεί σε έναν αξονικό ή σε έναν μαγνητικό τομογράφο. Ακριβώς. Βλέπουμε τη βλάβη. Βλέπετε... Πείτε μου λίγο σας παρακαλώ, πού είναι η βλάβη, πού εντοπίζεται εδώ η βλάβη. Έχουμε δύο βλάβες. Η μία είναι εδώ. Στο αριστερό σημείο, μάλιστα. Στο δεξιό ναι. λοβό και η άλλη είναι πάνω στον αριστερό λοβό. Και μπαίνει μία κίδα. Θα τη δείτε τώρα. Αυτό διαδερμικά. Είναι... Αυτή διαδερμικά. Είναι η διαδερμική εφαρμογή, η οποία γίνεται υπό υπέρηχο ή υπό αξονικό τομογράφο και στην κυριολεξία ψήνει τον όγκο. Αυξάνεται πάρα πολύ η θερμοκρασία στον πυρήνα του όγκου και πέριξ αυτού, γύρω από τον όγκο και δημιουργείται αυτό το οποίο λέμε μια θερμική μπάλα, δηλαδή η θερμοκρασία σε εκείνη την περιοχή ανεβαίνει περίπου στους 65 με 70 βαθμούς Κελσίου, με αποτέλεσμα εκείνη η περιοχή να εξαχνώνεται, να καίγεται. Τα υγιή κύτταρα τα οποία βρίσκονται γύρω από τον όγκο αυτόν, βλάπτονται και εκείνα. Ναι. Και θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα όριο πέριξ του όγκου. Περίπου, ασφαλείας. Ναι, όριο ασφαλείας περίπου 5 με 10 χιλιοστά, το οποίο αν σκεφτούμε πόσο μεγάλο είναι το σκότι, δεν μας δημιουργεί ιδιαίτερο πρόβλημα. Μάλιστα. Αυτή η μέθοδος, όταν πλέον θα εφαρμοστεί στον ασθενή, ο ασθενής τι συμπτώματα θα έχει μετά, θα νιώσει κάτι, θα παραπονεθεί ας πούμε για κάτι. Εάν αυτό γίνει διαδερμικά, αν ναι. αυτό γίνει υπό υπέρηχο ή υπό αξονικό τομογράφο, θα αισθανθεί ένα πόνο κυρίως μυϊκό τις επόμενες 2-3 ημέρες και πιθανά να έχει κάποια δέκατα, λίγο πυρετό και αυτό οφείλεται στο ότι πεθαίνει ο καρκίνος. Μάλιστα. Άρα είναι πολύ περιορισμένο. Είναι περιορισμένο. Να το πω έτσι, είναι πολύ περιορισμένες οι συνέπειες μπροστά σε αυτό το οποίο κερδίζει ο ασθενής, εφόσον εφαρμοστεί στον κατάλληλο ασθενή βεβαίως. Και έτσι. Βέβαια την ίδια ακριβώς τεχνική την εφαρμόζουμε και στο χειρουργείο. Δηλαδή το ίδιο πράγμα σε ασθενείς φερρυπίν που έχουν έναν όγκο σε μία περιοχή και ένα μικρότερο όγκο στην άλλη περιοχή, μερικές φορές για να μην θυσιάσουμε πολύ υγιές σηκώτη, αφαιρούμε τη μεγάλη βλάβη και τη μικρή βλάβη την καίμε. Άρα αυτό είναι... Τεχνική. Αυτή λοιπόν η τεχνική προβλέπεται μόνο για μικρές έκτασης όγκους ή μπορεί να... Ποιος είναι ο περιορισμός, θα το πούμε έτσι. Θα το έθετα για να είμαι πιο ειλικρινής, ποιος θα έπρεπε να είναι ο περιορισμός. Δηλαδή υπάρχουν αναφορές ότι μπορούμε να κάψουμε και βλάβες 5, 6, 7 εκατοστών. Τόσο μεγάλες. Ναι. Το πρόβλημα είναι ότι εάν κάψουμε τόσο μεγάλες βλάβες, η πιθανότητα να υποτροπιάσουν αυτές οι βλάβες, δηλαδή να ξαναεμφανιστούν είναι ζωντανά καρκινικά κύτταρα, είναι μεγαλύτερες. Άρα συνήθως αυτή η τεχνική την κρατάμε για βλάβες μέχρι 2-2,5 εκατοστά. Μάλιστα. Σαφώς, αν μπορούμε να τις αφαιρέσουμε τις βλάβες, προτιμούμε να τις αφαιρέσουμε. Αλλά μερικές φορές αυτό δεν γίνεται. Πάμε να δούμε τώρα επίσης ένα ακόμη πολύ ενδιαφέρον animation, το οποίο χρησιμοποιεί μια διαφορετική τεχνική. Εδώ λοιπόν έχουμε αυτές τις ακίδες και θέλω παρακαλώ λίγο ναι, να μας βοηθήσει να καταλάβουμε και εμείς πώς λειτουργούν. Αυτές οι ακίδες πλέον δεν είναι συνδεδεμένες με την γεννήτρια ραδιοσυχνοτήτων, αλλά είναι συνδεδεμένες με μια γεννήτρια μικροκυμάτων. Μάλιστα. Ό,τι κάνουν τα μικροκύματα στην κουζίνα, τα κάνουμε με αντίστοιχο τρόπο στο χειρουργείο ή διαδερμικά. Δηλαδή, καρφώνουμε, ας το πω έτσι, τον όγκο με μία ακίδα, υπό υπέρηχο ή υπό αξονικό τομογράφο, εντός του χειρουργείου ή εκτός του χειρουργείου. Άρα έχετε με σαφήνεια και ακρίβεια τοποθετήσει σαφώς, την ακίδα ναι, αυτή. Αυτό είναι βέβαιο και δημιουργούμε πάλι με τον ίδιο τρόπο, αλλά χρησιμοποιώντας άλλη πηγή ενέργειας, μικροκύματα σε αυτή την περίπτωση, μία θερμική μπάλα. Δημιουργούμε μία θερμική βλάβη όπου εξαχνώνεται, καταστρέφεται ο όγκος. Και αυτή είναι μία τεχνική την οποία τη χρησιμοποιούμε τα τελευταία 20 χρόνια. Είχα την τύχη να τη χρησιμοποιήσω από το 2000 στην Αμερική, η οποία είναι πολύ πιο γρήγορη από τις ραδιοσυχνότητες. Αποτελεσματική. Εξίσου αποτελεσματική. Εξίσου αποτελεσματική. Και βέβαια έχουμε και την τεχνική εκείνη που έχει αναπτυχθεί πλέον, όπου χρησιμοποιούμε το ηλεκτρικό ρεύμα για να δημιουργήσουμε μια τρισδιάστατη απαλυφή του όγκου. Καλά το λέω. Ακριβώς. Να το δούμε λοιπόν και αυτό πώς λειτουργεί. Αυτή η τεχνική αναφέρεται ως η reversible electroporation και το NanoKnife ήταν η πρώτη εταιρεία που το δημιούργησε.
χρησιμοποιείται και σε όγκους του σηκωτιού και σε όγκους του παγκρέατος. Άρα διπλή λοιπόν εφαρμογή. Διπλή λοιπόν εφαρμογή και πρακτικά βάζουμε 3-5 ακίδες πέριξ του όγκου και διοχετεύεται υψίσυχνο ρεύμα, βλέπετε, μεταξύ των ακίδων και πρακτικά δημιουργούνται δίπολα. Είναι σαν να έχετε λοιπόν ουσιαστικά 3 διαφορετικά νηστέρια που αφαιρούν όμως με ηλεκτρικό τρόπο τον όγκο. Καλά το λέω. Καίνε τον όγκο, αλλά δεν τον καίνε θερμικά. Η διοχέτευση πολύ υψίσυχνου ρεύματος, δηλαδή πάρα πολύ υψηλή συχνότητας ηλεκτρικού ρεύματος, προκαλεί καταστροφή στις μεμβράνες των καρκινικών κυττάρων, με αποτέλεσμα τα καρκινικά κύτταρα σε βάθος τριμήνου να νεκρώνονται. Σε βάθος τριμήνου. Ναι, ναι. Αυτή είναι μια διαδικασία η οποία κρατάει μεγάλο χρονικό διάστημα. Και για να δούμε τα τελικά αποτελέσματα του αυτού που λέμε irreversible electroporation, πρέπει να περάσουν περίπου 3 μήνες. Δηλαδή, συγγνώμη για να καταλάβω, ο ασθενής επί 3 μήνες πρέπει να έρχεται για να κάνει. Όχι, να υποβάλλεται. Αυτό είναι μία φορά και απλά συνεχίζεται. Και απλά η δράση της τεχνολογίας αυτής κρατάει περίπου 3 μήνες. Άρα συνεχίζει να λειτουργεί αυτή η τεχνική, αφού αφαιρέσουμε κανονικά τις ακίδες. Ακριβώς. Σωστά. Ακριβώς. Και το μεγάλο προτέρημα αυτής της τεχνικής είναι ότι σέβεται τα αγγεία. Δεν καίει αγγεία. Αλλά σκοτώνει μόνο τον όγκο. Μόνο τον ζωντανό ιστό που είναι μεταξύ των αγγείων. Και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο είναι μια πάρα πολύ χρήσιμη τεχνική σε ανεγχείρητους όγκους παγκρέατος. Επειδή συνήθως οι όγκοι του παγκρέατος είναι ανεγχείρητοι λόγω συμμετοχής, λόγω στραγγαλισμού μεγάλων σοβαρών αγγείων, εάν αυτοί οι όγκοι δεν μπορούν να αφαιρεθούν, μπορούμε να τους κάψουμε με αυτή την τεχνική. Και το προτέρημα αυτής της τεχνικής είναι ότι σέβεται τα αγγεία, δεν καίει τα αγγεία. Σας ακούμε πολύ προσοχή, γιατί πρόκειται για τεχνικές οι οποίες είναι εξαιρετικά νέες, προοδευτικές και αποτελεσματικές. Θέλω να σας ρωτήσω όμως, σαν γιατρός, από τη στιγμή που παρουσιάζεται λοιπόν ένας τέτοιος καρκίνος, η παράταση ζωής για έναν άνθρωπο πώς έχει αλλάξει σε σχέση με το παρελθόν? Κοιτάξτε, για τους πρωτοπαθείς όγκους ύπατος, γιατί εκεί είμαστε, αυτό το οποίο έχει αλλάξει πάρα πολύ πρώτα απ' όλα είναι χειρουργικές δυνατότητες. Έχουμε πολύ περισσότερες χειρουργικές δυνατότητες. Οι υπατεκτομές πλέον είναι πάρα πολύ ασφαλή χειρουργία. Δηλαδή, παλιότερα η πιθανότητα να πεθάνει κανείς από επιπλοκές του χειρουργείου τη δεκαετία του 90 ως 2000 ήταν της τάξης του 5%. Τώρα, ποσοστά θνητότητας σοβαρών προβλημάτων πάνω από 0,5% δεν θεωρούνται αποδεκτά. Μάλιστα. Άρα έχει γίνει το χειρουργείο πιο ασφαλές, έχουν αλλάξει πάρα πολύ οι αναισθητικές τεχνικές, ακόμα και το χειρουργείο είναι δουλειά ομάδας, συμμετέχουν οι χειρουργοί, συμμετέχουν οι αναισθησιολόγοι, έχουμε ειδικές αναισθητικές τεχνικές και έχουμε βέβαια και ειδικά πρωτόκολλα, αυτά που λέγονται Enhanced Recovery After Surgery, εγώ το λέω Fast Track πρωτόκολλο, ώστε οι ασθενείς γρήγορης λοιπόν αποκατάστασης και ανάνυψης, ώστε οι ασθενείς ακόμα και μετά από μεγάλες πατεκτομές, από 3η ως 5η μέρα να μπορούν με άνεση να πάνε σπίτι. Μάλιστα. Οπότε έχει μικρύνει και η παραμονή στο νοσοκομείο, που σημαίνει και μικρότερη πιθανότητα ενδονοσοκομειακών λοιμόξεων. Ενδονοσοκομειακών λοιμόξεων είναι πιο αποδεκτό ο ασθενής. Και για την ψυχολογία του ασθενούς. Και για την ψυχολογία του ασθενούς και για το περιβάλλον. Έχουμε ειδικά κοκτέιλ μετεγχειρητικά για παυσίπονα. Ο ασθενής την επόμενη μέρα σηκώνεται, περπατάει, τρώει την επόμενη μέρα. Δηλαδή, αυτά έχουν αλλάξει πάρα πολύ. Άρα, έχουν αλλάξει οι εγχειρητικές δυνατότητες και αυτό έχει οδηγήσει και εμάς στο να μπορούμε να προσφέρουμε χειρουργείο και σε μεγαλύτερο ποσοστό ασθενών. Όλα αυτά όμως αφορούν, γιατρέ, τον πρωτοπαθή καρκίνο του ύπατος. Δυστυχώς όμως έχουμε δει ότι πολλές φορές υπάρχει και μεταστατικός καρκίνος, ο οποίος μάλιστα μπορεί να προέρχεται και από το παχύ έντερο. Το παχύ έντερο είναι η πιο συχνή αιτία του μεταστατικού καρκίνου του ύπατος και δυστυχώς αυτό το οποίο βλέπουμε τα τελευταία χρόνια είναι ότι έχουμε ολοένα και πιο νέους ασθενείς με καρκίνο παχαίους εντέρου. Σε ποιο οφείλεται αυτό, έχετε κάποια εξήγηση? Αυτό πιστεύω ότι οφείλεται σε περιβαλλοντικούς παράγοντες. Mm. Σε αυτά που τρώμε, σε αυτά που πίνουμε, σε αυτά που αναπνέουμε. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Μάλιστα. Και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο η Αμερικάνικη Γαστρεντερολογική Εταιρεία κατέβασε το όριο
προφυλακτικής κολονοσκόπησης, αυτό που λέμε ασυμπτωματική κολονοσκόπηση, ναι, από τα 50 έτσι στα 45. Δηλαδή στα 45. Άρα πρόληψη. Πρόληψη είναι το νούμερο ένα. Mm-hmm. Αλλά από εκεί και πέρα, από τους ασθενείς που θα εμφανίσουν καρκίνο του παχαίους εντέρου, ένα μεγάλο ποσοστό θα εμφανίσει υπατικές μεταστάσεις. Και αυτός είναι, ο καρκίνος του παχαίους εντέρου είναι η συνηθέστερη αιτία υπατικών μεταστάσεων. Η διάγνωση λοιπόν στην προκειμένη περίπτωση πώς γίνεται? Η διάγνωση συνήθως γίνεται γιατί είμαστε υποψιασμένοι. Έχουμε έναν ασθενή με καρκίνο παχαίους εντέρου, θα χειρουργηθεί και από εκεί και πέρα μπαίνει σε μια μετεγχειρητική παρακολούθηση με υπερηχογραφήματα, καρκινικούς δείκτες, αξονικές ή μαγνητικές. Και το σύνηθες έβριμα είναι να βρούμε μια μάζα στο σηκώτη η οποία δεν υπήρχε, ή να δούμε στις εξετάσεις αίματος μια αύξηση του καρκινικού δείκτη η οποία θα μας οδηγήσει σε αξονικές ή μαγνητικές τομογραφίες και θα ανιχνεύσουμε μία, δύο ή τρεις μάζες. Δεδομένου ότι έχουμε να κάνουμε πλέον με ένα άλλο όργανο του σώματος, η αντιμετώπιση ή εγχειρητική ή με όποιον άλλον τρόπο επιλέξουμε γίνεται από μία ειδικότητα ή έχουμε πλέον, όπως προαναφέρατε, και ένα σύνολο ανθρώπων που έρχονται μαζί, αλληλεπιδρούν και ενδεχομένως ο ένας συμπληρώνει τον άλλον? Σαφώς και πρέπει να γίνεται αυτό. Και αυτό είναι ακόμα πιο σημαντικό όταν έχουμε αυτό που λέμε τη σύγχρονη υπατική νόσο. Δηλαδή ένα μεγάλο ποσοστό ασθενών τα τελευταία χρόνια, όταν διαγιγνώσκεται με καρκίνο παχαίους εντέρου, έχει και υπατικές μεταστάσεις. Άρα λοιπόν είναι δεδομένο σχεδόν ότι έχουμε δύο νόσους που πηγαίνουν χέρι-χέρι. Σε μεγάλο ποσοστό ασθενών. Και αυτό πάλι είναι δουλειά ομάδας. Και η δουλειά ομάδας περιλαμβάνει συνήθως το χειρουργό που εξειδικεύεται στο παχιέντερο, το χειρουργό που εξειδικεύεται στο σηκώτη και το πάγκρεας, αλλά κυρίως τους παθολόγους ογκολόγους. Και το λέω αυτό γιατί η μεγάλη επανάσταση πρακτικά στην αντιμετώπιση των υπατικών μεταστάσεων από καρκίνο του παχαίους εντέρου οφείλεται στους συναδέλφους μας, τους ογκολόγους. Γιατί αυτό, πώς το εξηγείτε? Εξηγείται από το γεγονός του ότι βρέθηκαν κοκτέιλ χημειοθεραπειών, οι οποίες είναι πάρα πολύ αποτελεσματικές και οι οποίες έχουν καταφέρει σε μεγάλο ποσοστό ασθενών να ρυκνώσουν τους όγκους, νούμερο ένα, αν δοθούν προεγχειρητικά, επιτρέποντάς μας πιο εύκολες υπατεκτομές, αλλά έχουν καταφέρει οι χημειοθεραπείες αυτές να μετατρέψουν ένα μεγάλο ποσοστό αρχικά ανεγχείρητων όγκων σε εγχειρήσιμους. Μάλιστα. Εάν φερρυπίν έχεις μία βλάβη στο σηκώτη 10 εκατοστά και με τη χημειοθεραπεία αυτή η βλάβη από 10 γίνει 7 εκατοστά ή 6 εκατοστά, πολύ μεγάλο το χειρουργείο κέρδος. Είναι τεράστιο κέρδος. Αφήνεις περισσότερο σηκώτη ή κάτι το οποίο αρχικά θεωρεί το ανεγχείρητο γίνεται εγχειρήσιμο. Ο ασθενής που θα παρουσιάσει ένα μεταστατικό λοιπόν καρκίνο στο παχύ έντερο και στο ύπαρ ή το αντίθετο, η επέμβαση που θα ακολουθήσει θα γίνει σε μία συνεδρία, θα γίνει σε ένα χειρουργείο ή πρέπει να ανοιχτεί ή ενδεχομένως να γίνει και λαπαροσκοπικά δύο φορές? Αυτό εξαρτάται από το που είναι ο πρωτοπαθής όγκος, που είναι ο καρκίνος του παχαίους εντέρου και τι πρόβλημα υπάρχει στο σηκώτη. Μάλιστα. Αλλά είναι αποφάσεις οι οποίες πρακτικά παίρνονται στο ογκολογικό συμβούλιο. Δηλαδή και στο τμήμα μας κάνουμε ένα ογκολογικό συμβούλιο μία φορά την εβδομάδα, όπου συζητάμε αυτά τα πολύπλοκα περιστατικά, για να δούμε τη στρατηγική. Και η στρατηγική πρέπει να έχει αρχή και τέλος. Πρέπει να υπάρχει συνολικό πλάνο. Άρα, οι περισσότεροι από αυτούς τους ασθενείς παίρνουν πρώτα χημειοθεραπεία και μετά το συζητάμε με τους χειρουργούς παχαίους εντέρου. Μπορούμε να κάνουμε ένα ταυτόχρονο χειρουργείο, δηλαδή μπορούμε στον ίδιο χρόνο να χειρουργήσουμε και το παχιέντερο και το σκότι. Εάν αυτό είναι εφικτό τεχνικά, δεν θέλουμε να είμαστε στο χειρουργείο 12 ή 15 ώρες, δηλαδή θέλεις ένα χειρουργείο το οποίο να έχει αρχή και τέλος, να είναι σχετικά σύντομο και ασφαλές. Αν είναι κάτι το οποίο τεχνικά είναι εφικτό, το κάνουμε. Μερικές φορές δεν είναι εφικτό, κάνουμε πρώτα το παχιέντερο. Μερικές φορές προτιμούμε να κάνουμε για διάφορους λόγους πρώτα το σηκώτη. Αυτό νομίζω ότι είναι βέβαια και θέμα των ογκολόγων και του Ογκολογικού Συμβουλίου. Στο παρελθόν γνωρίζω και από προσωπική εμπειρία συγγενών ότι η χημειοθεραπεία ήταν μια υπόθεση στην οποία θα έπρεπε η εξατομικευμένη θεραπεία να δοθεί από το εξωτερικό. Δηλαδή, στέλνατε ως γιατροί τα δεδομένα από εδώ, από την Ελλάδα, στην Αμερική συγκεκριμένα,
Γινόταν εκεί λοιπόν μια εξατομίκευση της θεραπείας και μετά ερχόταν πίσω για να εφαρμοστεί στον ασθενή στην Ελλάδα. Αυτό έχει αλλάξει ή εξακολουθεί να ισχύει? Ευτυχώς έχει αλλάξει και θα έλεγα ότι είμαστε πάρα πολύ τυχεροί στην Ελλάδα. Έχουμε πρόσβαση σε πρακτικά όλα τα φάρμακα, με ελάχιστες εξαιρέσεις για φάρμακα τα οποία είναι σε πειραματικά πρωτόκολλα, αλλά ακόμα και πολύ πολύ νέα φάρμακα. Σε πολύ νέα φάρμακα μπορούμε μέσω ειδικών ετοιμάτων στον ΕΟΦ, τα οποία τα κάνουν οι ογκολόγοι μας, να έχουμε πρόσβαση σε πολύ πολύ νέες θεραπείες. Άρα δεν υπολείπεται σε κάτι πλέον η Ελλάδα στον τομέα αυτών. Και ειδικά για το μεταστατικό καρκίνο από το παχύ έντερο, τους βασικούς πυλώνες της θεραπείας τους παίρνουν οι ασθενείς μας χωρίς κανένα πρόβλημα. Και είναι κάτι το οποίο μάλιστα, και είναι σημαντικό αυτό να το γνωρίζουν οι ασθενείς, χορηγείται από τον ΕΟΠΗ, γιατί είναι ακριβές θεραπείες. Μάλιστα. Και αυτό καλύπτεται πλήρως από τον ΕΟΠΗ. Και οφείλω να ομολογήσω ότι στον τομέα της ογκολογίας είμαστε πάρα πολύ καλά. Τουλάχιστον είναι ένα θετικό νέο αυτό, γιατί ειδικά σε ασθενείς με καρκίνο η ψυχολογία, επαναλαμβάνω, είναι ίσως το α και το ω. Άρα και οποιαδήποτε καθυστέρηση στο διάστημα μέχρι να έρθει μια θεραπεία, νομίζω ότι μπορεί να επηρεάσει πάρα πολύ το πώς νιώθει κάποιος. Επηρεάζει την ψυχολογία, αλλά επηρεάζει και την έκβαση. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Μάλιστα. Όταν μιλάμε όμως για μεταστατικούς καρκίνους, εκτός από το παχύ έντερο, μπορεί να εντοπιστεί κάπου αλλού. Σωστά. Ναι. Κοιτάξτε, οι άλλες περιοχές του σώματος μπορούν να δώσουν μεταστάσεις στο σηκώτη, είναι το στομάχι, είναι μαστός, είναι επινεφρίδια, είναι ο νεφρός, είναι διάφορα. Mm-hmm. Το μελάνωμα, από το οφθαλμικό μελάνωμα το λεγόμενο, το οποίο δίνει συχνά υπατικές μεταστάσεις, το μελάνωμα. Πρακτικά, επειδή το σηκώτη είναι ένα πάρα πολύ κεντρικό όργανο και περνάει τεράστια ροή, τεράστιο όγκος αίματος ανά λεπτό από εκεί, είναι πάρα πολύ εύκολο να παγιδευθούν καρκινικά κύτταρα που βρίσκονται στην κυκλοφορία και να δώσουν γέννηση σε υπατικές μεταστάσεις. Μάλιστα. Να πάμε όμως στην περίπτωση του παγκρέατος, γιατί και αυτό αποτελεί έναν από τους καρκίνους που συναντώνται αρκετά συχνά. Στην Ελλάδα έχουμε μια εικόνα του πόσο συχνή είναι αυτή η εμφάνιση του καρκίνου, σε ποσοστά? Δυστυχώς ναι. Τα τελευταία στατιστικά δεδομένα δείχνουν ότι την τελευταία 15ετία ο αριθμός των ασθενών με καρκίνο παγκρέατος έχει διπλασιαστεί. Ακολουθούμε δηλαδή δυστυχώς τις στατιστικές που δημοσιεύονται από τις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και το αναφέρουμε ως landmark της Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Σαν ορόσημο, ναι. Ορόσημο, γιατί έχουν πάρα πολύ καλό αρχείο ασθενών με νεοπλασματικές ασθένειες, δηλαδή η καταγραφή είναι πάρα πολύ καλή. Και αυτό που έδειξαν στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής είναι ότι από τώρα, το 2020 ήταν ο τρίτος πιο θανατηφόρος καρκίνος, το 2030 θα είναι το νούμερο ένα. Το πάγκρεας. Και δυστυχώς τις ίδιες τάσεις τις βλέπουμε και στην Ελλάδα. Δηλαδή ο αριθμός των περιστατικών με καρκίνο παγκρέατος έχει διπλασιαστεί την τελευταία 15ετία. Πάμε όμως να δώσουμε, γιατρέ, τα καλά νέα, γιατί σίγουρα ως γιατροί και ως ιατρική επιστήμη γίνονται και σε αυτόν τον κλάδο, σε αυτόν τον συγκεκριμένο καρκίνο, εξελίξεις. Υπάρχουν τέλος πάντων νέα πρωτόκολλα που μπορούν να αντιμετωπίσουν σε ένα ικανοποιητικό βαθμό την ασθένεια αυτή. Άρα, ένας ασθενής με καρκίνο του παγκρέατος πώς αντιμετωπίζεται, τι επιλογές έχει? Κοιτάξτε, η κοινότητα, η ιατρική κοινότητα, επειδή προέβλεψε το μέγεθος του προβλήματος, ασχολήθηκε πάρα πολύ και ασχολείται πάρα πολύ ενεργά με τον καρκίνο του παγκρέατος. Και το πρώτο πράγμα είναι το να αναγνωρίσει κανείς συμπτώματα. Και νομίζω θα πρέπει να αναφερθούμε λίγο Βεβαίως. Σε αυτό. Ποια είναι λοιπόν τα συμπτώματα? Ασθενείς οι οποίοι έχουν ανεξήγητο διαβήτη, πρωτοεμφανιζόμενο σαχαρώδης διαβήτης χωρίς να έχουμε αύξηση του σωματικού βάρους, οφείλει να χτυπήσει καμπανάκια στον ασθενή ή στο γιατρό του ότι μπορεί να υπάρχει ένας καρκίνος παγκρέατος. Υπάρχει όριο ηλικιακό σε αυτό? Όχι. Άρα δεν μπορεί υπάρχει. Να είναι σε οποιαδήποτε ηλικία. Σε οποιαδήποτε ηλικία. Και πραγματικά είναι πάρα πολύ εύκολη εξέταση μια αξονική ή μαγνητική τομογραφία και στην Ελλάδα ειδικά είναι πάρα πολύ φτηνή. Ας μην το ξεχνάμε αυτό. Σε σχέση με το εξωτερικό, βέβαια. Σε σχέση με το εξωτερικό, στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, μια μαγνητική τομογραφία έχει ένα κόστος περίπου $5,000.
Εδώ το κόστος είναι υποδεκαπλάσιο. Σε κάποιες περιπτώσεις, γιατί πρέπει να λάβουμε υπόψη όμως και τα μεγέθη, τα μισθολογικά. Συμφωνώ. Είναι αλλά... άλλο κόστος ζωής στην Αμερική, για το οποίο ξέρουμε ότι είναι πολύ ακριβές οι ιατρικές υπηρεσίες. Και σε άλλα βεβαίως μεγέθη η Ελλάδα νιώθει ότι συνεπάγεται. Ναι, αλλά πρέπει κανείς να τα ζυγίσει τελικά. Άρα, διαβήτης ο οποίος δεν μπορεί να εξηγηθεί από αύξηση του σωματικού βάρους, κακουχία, αδυναμία, mm-hmm. πόνο στη ράχη ή πόνος ο οποίος... Στη ράχη. Στη ράχη. Ναι, επειδή το πάγκρεας είναι ένα όργανο το οποίο πρακτικά, φανταστείτε, σχεδόν ακουμπάει στη σπονδυλική στήλη, ή οδήποτε παγκρεατικό πρόβλημα μπορεί να προκαλέσει αντανακλαστικά πόνο στη ράχη. Μάλιστα. Ο οποίος μερικές φορές αξιολογείται ως οσφιαλγία ή μερικές φορές οι ασθενείς περιγράφουν ένα ζωστηροειδή πόνο, ένα πόνο σαν ζώνη, κάτι του σφίγγει. Ή πόνο στο στομάχι, επιγαστραλγία. Αυτά είναι τα συνηθέστερα προβλήματα τα οποία οδηγούν έναν ασθενή στη διάγνωση του παγκρέατος. Ένας άνθρωπος λοιπόν ο οποίος παρουσιάζει ένα ή σύνολο, συνολικά αυτά τα οποία αναφέρατε, πρέπει λοιπόν να του χτυπήσει το καμπανάκι, να επισκεφτεί και κάποιον άλλον γιατρό, από ό,τι αντιλαμβάνουμε, γιατί ενδεχομένως κάποιος ορθοπαιδικός στον οποίο θα απευθυνθούν για ένα πόνο στη ράχη να μην είναι αρκετός. Ακριβώς. Και θα έλεγα ότι ο καλύτερος γιατρός είναι ένας καλός παθολόγος. Οι παθολόγοι τα γνωρίζουν αυτά πλέον και τα ψάχνουν. Η εμπειρία μου είναι ότι τα κοιτάζουν και τα ψάχνουν. Μάλιστα. Αλλά εκτός από αυτό, η ιατρική κοινότητα έχει ευαισθητοποιηθεί πάρα πολύ, επειδή είναι πολύ σημαντικό πρόβλημα. Εκτός από την πρόληψη και στην αντιμετώπιση, είτε είναι ογκολογική αντιμετώπιση με θεραπείες, είτε είναι ακτινοθεραπεία, είτε είναι χειρουργείο. Άρα πραγματικά την τελευταία 15 ετία είχαμε τεράστιες εξελίξεις στον τομέα του καρκίνου του παγκρέατος, ο οποίος έχει οδηγήσει πρακτικά σε ένα πενταπλασιασμό του ποσοστού ίασης των ασθενών με καρκίνο παγκρέατος. Λέτε ίασης ή αντιμετώπισης? Ίασης. Αυτό είναι πολύ σημαντικό το νέο που μας δίνετε, γιατί είναι τελείως διαφορετικό πράγμα να αντιμετωπίζεις κάτι και απλά να περιμένεις τι θα συμβεί, και άλλο πράγμα να γνωρίζεις ότι τελειώσαμε με αυτό, πάμε παρακάτω. Ναι, το ποσοστό ίασης των ασθενών με καρκίνο παγκρέατος την τελευταία 15 ετία έχει πενταπλασιαστεί. Μάλιστα. Πώς επιτυγχάνετε λοιπόν αυτό το αρκετά μεγάλο ποσοστό όπως το αναφέρετε? Αυτό επιτυγχάνεται με ένα συνδυασμό πάλι ειδικοτήτων και τεχνικών. Το πρώτο είναι ότι πλέον έχουμε πολύ καλύτερη απεικόνηση από αυτήν που είχαν παλιότερα. Μάλιστα. Έχουμε πολύ καλύτερες αξονικές και μαγνητικές τομογραφίες και άλλες βέβαια ακτινολογικές τεχνικές, οι οποίες μπορούν να μας δείξουν με ακρίβεια το μέγεθος, την έκταση του όγκου και τη σχέση του όγκου με κάποια συγκεκριμένα αγγεία. Και εξηγούμε. Το πάγκρεας είναι ένα όργανο το οποίο είναι στο λεγόμενο πιστοπεριτόνιο, είναι στο πίσω μέρος της κοιλιάς και έρχεται σε επαφή με κάποια πολύ μεγάλα αγγεία τα οποία τροφοδοτούν το λεπτό έντερο και τροφοδοτούν το σηκώτι και το στομάχι. Η αδίποτε σχέση με αυτά τα αγγεία μπορεί να καταστήσει έναν όγκο εγχειρήσιμο, ανεγχείρητο ή αυτό που λέμε οριακά εγχειρήσιμο. Άρα, αυτό μπορούμε πλέον με τις σύγχρονες αξονικές και μαγνητικές τομογραφίες να το δούμε με μεγάλη ακρίβεια. Νούμερο 1. Εντοπίζουμε λοιπόν τι ακριβώς συμβαίνει και ποια κατάσταση, να το πω, ποια θεραπεία ή ποια αντιμετώπιση ακριβώς μπορεί να χαίρει το πάγκρεας. Και θα έλεγα ότι στον κλασικό καρκίνο παγκρέατος το πρώτο βήμα συνήθως είναι χημειοθεραπεία. Και αυτό το οποίο... Αρκεί? Όχι, δεν αρκεί. Αλλά αυτό το οποίο μας κάνει η χημειοθεραπεία και αυτό το οποίο άλλαξε το πεδίο στο τομέα του καρκίνου του παγκρέατος ήταν αυτό που λέμε εισαγωγική ή προεγχειρητική χημειοθεραπεία. Έχουμε πλέον δύο πάρα πολύ καλά κοκτέιλ, ας το πω έτσι, ας μου επιτραπεί ο όρος, ναι, πολύ καλούς συνδυασμούς χημειοθεραπευτικών φαρμάκων, οι οποίοι πήραν έγκριση στην Αμερική και στην Ευρώπη λιγότερο από δεκαετία, και οι οποίοι όγκοι αυτοί, τα οποία, κοκτέιλ, ναι, οι οποίοι συνδυασμοί μπορούν και να αδρανοποιήσουν τον καρκίνο του παγκρέατος ή και μερικές φορές να τον ελαττώσουν σε μέγεθος. Και αυτό μας επιτρέπει μερικούς οριακά εγχειρήσιμους ή ανεγχείρητους όγκους να τους μετατρέψουμε σε εγχειρήσιμους ή να αποφύγουμε ένα αίτιο χειρουργείο. Μάλιστα. Σε όλη αυτή τη διαδικασία του χειρουργείου,
Η ρομποτική τεχνολογία μπορεί να συνεισφέρει, και το αναφέρω αυτό ακριβώς για λόγους ακρίβειας, γιατί το ανθρώπινο χέρι είναι ανθρώπινο χέρι. Μπορεί και να κάνει λάθος ή, εν πάση περιπτώσει, μπορεί να μην είναι τόσο ακριβές. Η ρομποτική, λοιπόν, αφαίρεση ενός καρκίνου του παγκρέατος, σήμερα σε ποιο σημείο βρίσκεται, σε ποιο βαθμό βρίσκεται? Κοιτάξτε, έχει προχωρήσει πάρα πολύ. Η τεχνολογία του ρομπότ είναι πρακτικά μια τεχνολογία 15 ετίας, δηλαδή πήρε έγκριση από το FDA, από τον Οργανισμό Φαρμάκων και Τροφίμων στις Ηνωμένες Πολιτείες προ 15 περίπου ετών, και πλέον δεν σας κρύβω ότι ένα ποστό περίπου 30 με 40% των παγκρεατεκτομών στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής γίνεται ρομποτικά. Εδώ ακόμα το ποσοστό αυτό είναι μικρό, και νομίζω ότι απλά βλέπουμε το πρόβλημα μιας μικρής χώρας με περιορισμένους οικονομικούς πόρους. Μάλιστα. Είναι ακριβή τεχνολογία. Παρ' όλα αυτά δεν σκρύβω ότι στο τμήμα μας τουλάχιστον ένα ικανό ποσοστό παγκρεατεκτομών γίνεται ρομποτικά. Πάλι πρέπει να υπάρχει εξατομίκευση. Δεν είναι όλοι ασθενείς κατάλληλοι για ρομποτική ή λαπαροσκοπική παγκρεατεκτομή. Γιατί έχεις παχύσαρκους ασθενείς οι οποίοι δεν μπορούν να χειρουργηθούν έτσι. Έχεις ασθενείς με αναπνευστικά προβλήματα που δεν είναι σωστή τεχνική. Έχεις όμως και ασθενείς οι οποίοι είναι πιο fit ή η ανατομία του όγκου είναι τέτοια, όπου πραγματικά το ρομποτικό χειρουργείο μπορεί να δώσει τα ίδια ογκολογικά αποτελέσματα με μικρότερο περιεγχειρητικό στρες. Μάλιστα. Γιατρέ, οφείλω να ομολογήσω ότι σε ένα τόσο σοβαρό ζήτημα το οποίο συζητάμε, μου δώσατε σήμερα μία ελπίδα για το ότι μπορεί να αντιμετωπιστεί σε έναν αρκετά ικανοποιητικό βαθμό και ο καρκίνος του ύπατος πρωτοπαθής και μεταστατικός, όπως και ο καρκίνος του παγκρέατος. Και χαίρομαι που ήσασταν κοντά μας, γιατί ακριβώς μας δώσατε τα φώτα και εκμένως αυτό το οποίο είπατε, ότι ειδικά ο καρκίνος του παγκρέατος μπορεί να πενταπλασιάστηκε μάλλον σε ό,τι αφορά την ίαση του στην παρούσα φάση. Σας ευχαριστώ εγώ. Η πρακτική μας και η αρχή μας είναι ότι, χωρίς να είμαστε υπέρμετρα αισιόδοξοι, νομίζουμε ότι έχουν γίνει τα τελευταία 15-20 χρόνια τεράστια βήματα και στον καρκίνο του ύπατος και στον καρκίνο του παγκρέατος. Σας ευχαριστούμε πολύ, γιατρέ. Ευχαριστώ εγώ. Ο ειδικευμένος χειρουργός στην αντιμετώπιση του καρκίνου του παγκρέατος και του ύπατος σήμερα διαθέτει μία πλειάδα σύγχρονων εργαλείων, τα οποία μάλιστα μπορούν να προσφέρουν ποιότητα ζωής στον ασθενή. Σας ευχαριστούμε πολύ που μείνατε κοντά μας.